Παρακαλώ, ποιος είναι? Έλα, αφεντικό. Ο Νόντας είμαι. Που μου πες να σε πάρω. Θεία Μυρσούδα, εσύ? Ο Βαγγέλης είμαι. Το ξέρω. Εγώ είμαι ο Νόντας. Και βλέπετε στα περιοδικά και πολλές φορές λένε γιατί Τι κάνεις? Καλά. Γιατί σε πήρα τηλέφωνο? Όχι, δεν ξεκίνησε η μαμά. Δεν θα έρθει τελικώς. Πού να έρθει? Ο Νόντας είμαι. Που ήμουνα πριν στο σαλόνι. Δεν μπορεί. Την πονά τα ποδάρια της και έχει και παγωνιά. μετά το Πάσχα. Όταν φτιάξει ο καιρός, ίσως. Μα γιατί κλαις, θεία? Ποιο θεία? Ο Νόντας είμαι. Δεν φωνάζει ρε θεία, δεν είμαστε κουφί. Τι θέλει τρελή? Τι σχέση έχει το οικόπεδο? Ποιο οικόπεδο? Ποιο οικόπεδο? Ποιο οικόπεδο? Α, μην με ανακατεύεις με τα κληρονομικά. Σαν να κατέβω εγώ με τα κληρονομικά. Τι λύσαξε πάλι, τι θέλει? Για να πας από εκεί πηγόντως, να κοιτάξεις τα χαρτιά. Ο Νόντας είμαι. Μ' ακούς? Τι φωνάζει τώρα ο παραλέκατος? Δεν είναι τίποτα. Όταν χτυπάει το φραπέξι του και είναι ένα κέβι τρελό και πάνω στον ελιγμό και στο λίκνισμα ουρλιάζει. Δεν είναι τίποτα. Με τι θα κάνουμε τώρα? Θέλει να φάει το οικοπεδάκι. Πρέπει να πάω από εκεί, να τη βάλω στη θέση της. Όπως νομίζεις. Έλα, θεία! Ναι. Θα έρθει από εκεί η μαμά να μιλήσετε. Να έρθει. Εσύ κοίτα να ηρεμήσεις Προσπαθώ, παιδί μου. και να ξέρεις πως αγαπάμε. Κι εγώ σας αγαπάω. Να περνάτε, να με βλέπετε.